Ονομάζομαι Κωνσταντινίδης Νίκος. Η εταιρεία μου ονομάζεται Arcofil. Είμαστε στον χώρο τα τελευταία 15 χρόνια. Εκπροσωπούμε οίκους της Ιταλίας, όπως είναι η Μήλο, με καλάμια και μηχανάκια πολύ καλής ποιότητας. Την εταιρεία Turkana από Ισπανία, με μολύβια ιδιαίτερα, με φόσφορο και απλά, και κάποιους σταθμούς και stand. Τους Γάλλους στην Plastilis με πολύ καλά πλαστικά, κατασκευή στην Γαλλία με πολύ καλά πλαστικά για τον Έλληνα ψαρά. Η εταιρεία Arcofil παρουσία στην Boat Fishing Show καλύπτοντας τεχνικές εξειδικευμένες όπως το εγγλέζικο, το μπολονέζ, το casting, αλλά και πολλές άλλες. Κύριε Κωνσταντινίδη, τι είναι αυτό σίγουρα το οποίο θα μονοπολίσει το ενδιαφέρον του κοινού που θα περάσει αυτές τις 3 μέρες από την έκθεση? Έχουμε καινούριους κωδικούς που έχουν βγάλει οι εταιρείες που σας είπα, όπως είναι τα καθίσματα της Μήλο για το εγγλέζικο και για το απίκο, όπως είναι η πλατφόρμα μεταφοράς της Turkana, και βέβαια εντύπωση θα κάνουν και οι τιμές μας που τις έχουμε προσέξει πάρα πολύ, σαν ένδειξη σεβασμού προς τον ιδιώτη ψαρά. Πολύ ωραία. Η εταιρεία Arcofil δεύτερη συνεχόμενη χρονιά με δυναμική παρουσία στην Boat Fishing Show. Θα θέλαμε αρχικά τις πρώτες σας εντυπώσεις τόσο στους προσώπους της διοργάνωσης αλλά και προσέλευσης κόσμου. Η διοργάνωση είναι πάρα πολύ καλή και πέρσι που είχαμε πάρει μέρος ήταν πολύ αποδοτική και την στηρίζουμε γιατί είναι κάτι το οποίο έλειπε από την ελληνική αγορά. Μια καθαρή έκθεση στα είδη αλίας. Ευχαριστούμε πολύ και ευχόμαστε καλή συνέχεια. Καλή επιτυχία σε όλους.